Λοιπόν, επόμενο θέμα το οποίο θέλει πολλή κουβέντα. Και πραγματικά μας έχει απασχολήσει εδώ και ένα μήνα, έχοντας μιλήσει αρκετά με συναδέλφους περιοχών που το αντιμετωπίζουν. Μιλάω για τον Πόρο, για το Ξηρόμορο και για άλλες περιοχές. Μιλάμε λοιπόν για τις περιοχές που χαρακτηρίζονται ως βιομηχανικές περιοχές για υδατοκαλλιέργειες και δεν είναι μόνο εκεί, έχουμε και στη στερεά Ελλάδα τέτοιες περιοχές. Προηγήθηκε μια συντονισμένη κουβέντα και ένα κοινό κείμενο που δούλεψε ο Κώστας ο Κουκοδήμος μαζί με τους συναδέλφους. Θα έλεγα να ξεκινήσουμε, να δώσουμε το λόγο στον Κώστα και αμέσως μετά στους συναδέλφους που το αντιμετωπίζουν, το ξέρουν και το έχουν ζήσει τους τελευταίους μήνες με διάφορα επεισόδια εντός και εκτός αγωγικών. Κώστα, λόγω σε σένα. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα πλέον σε όλους τους συναδέλφους. Είναι τυχερός ο Γιάννης, γιατί κατάφερε 17 φορές να έρθει μαζί με ένα Πρόεδρε στη συνεργασία με το αρμόδιο Υπουργείο και να λύσετε τα θέματα, έτσι ώστε σήμερα να μην υπάρχουν ερωτήσεις σε σχέση με τη δική μας Επιτροπή, η οποία ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ με το Υπουργείο σε σχέση στο νομοσχέδιο για το χωροταξικό και όχι μόνο, και σήμερα πλέον αυτό το οποίο θα συζητήσουμε που είναι πολύ σημαντικό. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έφτασε στην Επιτροπή Χωροταξίας ψήφισμα από 25 δημάρχους της χώρας, που πληροφορήθηκαν πάλι από διαδρομιστές του Υπουργείου Περιβάλλοντος, και το λέω αυτό γιατί τα μαθαίνουμε μέσω τρίτων και δεν έχουμε απευθείας ενημέρωση από το Υπουργείο, ότι ετοιμάζει το Υπουργείο την ίδρυση περιοχών οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών. Από τους πρώτους δήμους που πληροφορήθηκαν από το Υπουργείο, από τους διαδρομιστές του Υπουργείου, το περιεχόμενο των στρατηγικών μελετών των περιβαλλοντικών επιπτώσεων για την ίδρυση περιοχών οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών στις περιοχές τους, είναι οι δήμοι του Ξηρομέρου και του Πόρου, οι δήμαρχοι δηλαδή ο κύριος Τριανταφυλάκης, ο κύριος του Πόρου, ο κύριος Δημητριάδης, αντίστοιχα, και απέστειλαν στην ΚΕΔΕ και σε νησιωτικούς και παράκτιους δήμους επιστολή με την οποία καλούν σε ανάληψη κοινών ενεργειών για τη ματέωση του ανωτέρου σχεδιασμού που κάνει το Υπουργείο. Εμείς προτείνουμε στο ΔΣ ως Επιτροπή της ΚΕΔΕ να λάβουμε την ακόλουθη απόφαση σύμφωνα με την πρόταση των δύο δημάρχων. Πρώτα δηλαδή την υπογραφή του ψηφίσματος που έχετε λάβει όλοι στην εισήγηση του θέματος, που αν θέλετε μπορώ να το αναγνώσω, είναι πάρα πολύ σύντομο. Και δεύτερον, τη συμμετοχή της ΚΕΔΕ επιτέλους σε κάποιο όργανο, στην Πανελλήνια Συντονιστική Επιτροπή Φορέων που θίγονται από την ανάπτυξη των ηχθοκαλλιεργειών, με εκπρόσωπους της ΚΕΔΕ, σε αυτή την περίπτωση, τον Δήμαρχο Πόρου, τον Γιάννη τον Δημητριάδη, θυμήθηκα και τον μικρό Γιάννη, μου συζητώ συγγνώμη, και αναπληρωτή τον Δήμαρχο Ξηρομέρου, τον Γιάννη τον Τριανταφυλάκη, δεν θυμάμαι αν είναι Γιάννης Πρόεδρε, διόρθωσέ με, οι οποίοι τους εξοδοτήσουμε να ενεργούν για την πρόθεση των αιτημάτων που αναφέρονται στο ανωτέρω ψήφισμα. Αν θέλετε, Πρόεδρε, μπορώ να διαβάσω και το ψήφισμα. Εγώ το μόνο που θέλω, το έχετε πάρει όλοι. Θα το ακούσουμε απευθείας από τους δημάρχους, για να μην φάμε χρόνο. Εγώ παρακαλώ για την έγκριση, και είναι πάρα πολύ σοβαρό το θέμα. Αφορά και το δικό μου το Δήμο, από ό,τι ενημερώθηκα από τους δημάρχους, από τους συναδέρφους δημάρχους, αφορά και το δικό μου το Δήμο. Οπότε παρακαλώ για την έγκριση. Σας ακούσουμε όμως και τους δημάρχους που έχουν να πούνε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε. Λοιπόν, οι Γιάννηδες έχουν το λόγο. Ο Γιάννης ο Δημητριάδης και ο έτερος συνάδελφος. Γιάννη, ξεκινάς. Ναι. Λοιπόν, καλησπερίζω και πάλι όλους τους συναδέλφους. Είχα κάνει και μια τοποθέτηση στο προηγούμενο Διοικητικό Συμβούλιο. Θα ξαναπώ εισαγωγικά λιγάκι, πολύ γενικά, και πάντα από το πρίσμα το θεσμικό της ΚΕΔΕ. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά πρίσματα που μπορεί να δει κανείς αυτή την υπόθεση, αλλά εδώ να σταθούμε στο θεσμικό. Η ουσία λοιπόν είναι ότι όλος ο σχεδιασμός αυτός ο χωροταξικός από την πλευρά της πολιτείας δια του αρμόδιου Υπουργείου γίνεται τελείως στην αγνία μας. Γενικά βρισκόμαστε ορισμένοι δήμαρχοι, οι οποίοι δεν είμαστε λίγοι, δηλαδή θέλω να πω δεν είμαστε. Τυχαίνει ότι έχουμε βγει μπροστά εγώ και ο συνάδελφος ο Γιάννης ο Τριανταφυλάκης, γιατί έτυχε ότι είμαστε οι πρώτοι που το μάθαμε. Καταλαβαίνουμε λοιπόν, ξαφνικά συνειδητοποιούμε ότι υπάρχει ένα σχεδιασμό στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, στον τομέα χωροταξίας, κάποια υπηρεσία χαμηλή του Υπουργείου έχει την πλήρη αρμοδιότητα να προβλέψει ότι το 1/4 του νησιού μου θα γίνει βιομηχανική ζώνη κτηνοτροφίων και στη στεριά και στη θάλασσα. Και αυτό το πράγμα
εντάξει, επειδή τουλάχιστον εγώ που είμαι δεύτερη θητεία δήμαρχος και ήμουν και αντιπολίτευση προηγουμένως, το ξέρω το θέμα, γνώριζα ότι συμβαίνει. Είχα κάνει επανειλημμένα έγγραφα και στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, αποφάσεις Δημοτικού Συμβουλίου τα προηγούμενα χρόνια που λέγανε ότι προσέξτε, αυτός ο σχεδιασμός που ατυχέστατα προβλέπεται από το χωροταξικό των υδατοκαλλιεργειών του 2011 είναι ανεπιθύμητος. Μην φτάσουμε στο σημείο κάποια μέρα να μας ανακοινώσετε αυτό που προμηνιόταν, γιατί θα οδηγηθούμε σε ένα τεράστιο αδιέξοδο. Δεν μας δίνανε ποτέ τις μελέτες αυτές. Έχω απαντήσεις που προστατεύουν τις εταιρείες και τον κλάδο. Λες και τι να πω, δηλαδή η ταύτιση είναι απίστευτη η ταύτιση που υπάρχει των υπηρεσιών αυτών και των υπαλλήλων με τον ιδιωτικό τομέα για τον οποίο αφορά το σχέδιο. Δεν έχουν καμία ταύτιση, μηδενική με τον Δήμο. Εμείς είμαστε δημόσιο, εμείς είμαστε φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης, εκλεγμένοι, είναι απέναντί μας. Εν πάση περιπτώσει, τόσα χρόνια με τα σχέδια, μια ωραία μέρα τέλη Ιουλίου, και αυτό εκ του πονηρού, ας πούμε, στη δική μας περίπτωση, έπρεπε μέσα στον Αύγουστο να ασχοληθούμε να φτιάξουμε νομοδότηση. Εν πάση περιπτώσει, μας ήρθε η στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, με την οποία μάθαμε ότι προβλέφθηκε για τον Πόρο το 1/4 του νησιού και στη στεριά. Θέλω να το τονίσω αυτό, μην νομίζουμε ότι μιλάμε μόνο για τη θάλασσα και για κάποιες ακτές ή κάποιο κομμάτι θάλασσας μόνο. Μιλάμε και για τη στεριά. Το 1/3 του νησιού, 6.500 στέματα επί των 22 που έχει το νησί μας. Θα γίνει λοιπόν βιομηχανική ζώνη και ο φορέας διαχείρισης δεν θα είναι ο Δήμος εκεί, θα είναι η εταιρεία κτηνοκαλλιέργειας. Αλλάζουν οι χρήσεις γης, αλλάζουν τα πάντα. Αυτό μπορεί να συμβεί σε οποιονδήποτε από εσάς είναι παράκτιος Δήμος, όπως συνέβη και στον συνάδελφο τον Γιάννη τον Τρενταφυλάκη, που και εκεί διαπίστωσε σαν δήμαρχος, τώρα θα τα πει και αυτός, ότι ήδη από το 2019 είχε σταλεί σε ένα email του πρώην δημάρχου μια αντίστοιχη μελέτη και εμείς καθόμαστε απλώς να περιμένουμε τη μοίρα μας. Έχω κάνει κάθε προσπάθεια να μιλήσω με τους υπουργούς. Με τον κύριο Υπουργό δεν μπορώ να μιλήσω, αρνείται ο κ. Χατζηδάκης να μιλήσει μαζί μου. Το έχει ζητήσει και ο κ. Τρενταφυλάκης. Το έχουν ζητήσει όλοι οι βουλευτές της ΑΛΦΑ Πειραιά και πάλι τους αρνείται ο Υπουργός, αλλά παραπέμπει στον κύριο Υφυπουργό, τον κύριο Οικονόμου. Με τον κύριο Οικονόμου έχω μιλήσει κατόπιν πάσα, σας το πω έτσι λαϊκά, που έδωσε ο κύριος Χατζηδάκης. Αφού μιλήσαμε, αφού κάναμε τηλεδιάσκεψη στην οποία δεν εμφανίστηκε και μίλαγα με τις βοηθούς του, αφού έχει βγάλει 2-3 δελτία τύπου για όλο αυτό το θέμα, μετά εγώ διαπίστωσα, έχει και αυτό είναι ένας αστερίσκος εδώ να το πούμε, δεν είναι τόσο ουσιαστικός, αλλά δείχνει πολλά πράγματα. Διαπίστωσα ότι είναι ο μελετητής. Έχει υπογράψει τη μελέτη για τον Πόρο ο κύριος Υφυπουργός. Και διαπίστωσε το ίδιο και ο κύριος Τρενταφυλάκης. Και αφού τα διαπιστώσαμε, μετά βγαίνει και λέει ο κύριος Υφυπουργός, ο οποίος συνεχίζει να εμφανίζεται σε διάφορες τηλεδιασκέψεις και να μιλάει για αυτό το πράγμα ή να βγάζει δελτία τύπου. Μετά λέει: δεν είμαι εγώ αρμόδιος, δεν χειρίζομαι την υπόθεση, άρα δεν πειράζει που την είχα υπογράψει τη μελέτη. Ενώ προφανώς, καταρχήν μόνος του, δηλαδή αυτοαναιρούνται. Δηλαδή, ο ίδιος ο Υπουργός και ο Υφυπουργός εμφανίστηκαν σε μένα σαν αρμόδιος ο κύριος Οικονόμου. Δεν τον ήξερα εγώ τον άνθρωπο, ούτε ήξερα ποιος έχει αρμοδιότητα. Εκείνος εμφανίστηκε σε μένα. Όταν τον καταλάβαμε ότι είναι ο μελετητής και έχει υπογράψει, βγαίνει παντού και λέει: δεν έχω καμία δουλειά εγώ. Έχει ο τομέας περιβάλλοντος του Υπουργείου μου ο κύριος Ταγαράς. Ούτε τον κύριο Ταγαρά ξέρω, αλλά δεν με πήρε ο κύριος Ταγαράς τηλέφωνο, ούτε αυτός με εμφανίστηκε στην τηλεδιάσκεψη, ούτε ο κύριος Χατζηδάκης, ενώπιον μάλιστα και τηλεδιάσκεψη όλων των δημάρχων της Αττικής την προηγούμενη εβδομάδα, είπε: Δήμαρχε Δημητριάδη, τι διαμαρτύρεσαι, αφού μιλάς με τον αρμόδιο υφυπουργό, τον κύριο Οικονόμου. Τέλος πάντων, αυτό απλώς είναι ένα ανέλπιστο. Είναι ένα κομμάτι το οποίο και επικοινωνιακά με έχουν πάρει 5 δημοσιογράφοι και έχω πει στην τηλεόραση να μιλήσω γι' αυτό ή σε κάποια εφημερίδα. Και χωρίς αυτό όμως δεν αλλάζει η ουσία των πραγμάτων, ότι η μελέτη προβλέπει αυτά που σας ανέφερα. Προβλέπει ότι τα ηχθοτροφία στον Πόρο που ήδη μας ενοχλούν πάρα πολύ και μας επιβαρύνουν και μας έχουν στερήσει μεγάλη ακτογραμμή, η παραγωγή τους θα αυταπλασιαστεί. Μπορείτε να φανταστείτε τι σημαίνει αυτό. Και σε όλο αυτό το χώρο η εταιρεία μπορεί να διοδοτεί όσο μέγεθος παραγωγής και όσα κλουβιά θέλει, γιατί για κλουβιά μιλάμε. Θέλω να πω, να σας αναφέρω, γιατί μόλις εχθές, μετά από 3 έγγραφα που έχω κάνει από τον Οκτώβριο στο Υπουργείο Περιβάλλοντος,
Μου απάντησαν τελικά, δεν μου απαντούσαν. Μέχρι και στο γραφείο του Πρωθυπουργού απευθύνθηκα με διαμαρτυρία έγγραφη, επειδή δεν μου απαντούσε το Υπουργείο. Είναι αυτό που σας έλεγα, ότι προστατεύουν τα μυστικά του κλάδου. Μου απάντησαν εχθές λοιπόν και μου περιοχές στις οποίες υπάρχει ο σχεδιασμός να γίνει αυτό το ΑΕ. Και υπάρχουν ήδη κατατεθειμένα αιτήματα, έχουν συσταθεί οι φορείς διαχείρισης, υπάρχουν εταιρείες για τις περιοχές αυτές που έχουν καταθέσει τα αιτήματα. Τα 11 από αυτά είναι σε πολύ προχωρημένο και όριμο επίπεδο. Μπορεί να βγει ένα προεδρικό διάταγμα αύριο το πρωί, στην κυριολεξία, ας πούμε, για τον Πόρο ή για το Δήμο Ξηρομέρου. Για τα άλλα 14 είναι σε μια δεύτερη ταχύτητα. Λοιπόν, λέω τις περιοχές, οι οποίες όπως θα δείτε είναι όλη η ακτογραμμή της Ελλάδας, τέλος πάντων η μισή. Περιοχή Θερμαϊκού, Βόρειο και Νότιο Ευωικού, Οξιάς είναι ένα νησάκι κοντά στην Ιθάκη, Κεφαλονιάς, Θεσπρωτείας, Εχινάδου και του Αλακαρνανία σε περίπτωση του Γιάννη Τριανταφυλάκη, Κορινθίας, Αργολίδας, Δυτικού Σαρονικού. Είναι και μερικές περιοχές 4 σε 1, δηλαδή έχει μια αρρύθμιση, αλλά είναι 4 μαζί, ή και 6 σε μια περίπτωση. Για Πόριων νήσων, Σαρονικού είναι νησάκια της Αίγινας, Σαλαμίνος και ευρύτερης περιοχής, Πόρου, Λέρου, Ακτών Αρκαδίας, Βουριά, Όρμου, Κορακιά, Νήσου, Πλατιά, Μεθάνου και Τριζηνίας. Όλα αυτά είναι Αργολίδα και Αττική, δηλαδή στην Τριζηνία. Χίου, Λάρινας Αταλάντης, Διάβλου, Ωρεών, Μαλιακού, Βιωτίας, Χαλκιδικής, Μεγάρων, Όρμος Αγίου Νικολάου, Ερατινής, Γαλαξίδη, Αντίκυρα, Λέσβου, Ρόδου, Χάλκης, Ψερίμου, Καλύμνου, Αγαθονησίου, Αμβρακικού. Αυτές είναι οι περιοχές. Ίσως για 40-50 δήμους που μπορεί να αφορά αυτός ο σχεδιασμός. Να πω και επί της ουσίας ότι από τις κουβέντες που κάνει, λοιπόν, έστω με τον Υφυπουργό, τον κύριο Οικονόμου, και με τον κύριο Θεοχάρη, που γιατί ζήτησε αυτές και τη βοήθεια, ζητάω καιρό, του Υπουργείου Τουρισμού. Το Υπουργείο Τουρισμού έχει προφανώς λόγο να προστατεύσει μια τουριστική περιοχή. Κακώς έχει προβλεφτεί ότι θα γίνει υδατοκαλλιέργεια. Μου είπε ο κύριος Θεοχάρης εχθές, τι να κάνουμε, λίγο πολύ το ίδιο που είπε ο κύριος Οικονόμου. Έχεις δίκιο, το υδατοκαλλιεργειών του 2011 έχει πράγματι όλα αυτά τα παράδοξα που λες και εσύ. Ποιο είναι το παράδοξο, το συντάξανε οι ιχθυοκαλλιεργητές, για να ξέρετε. Είναι επίσημο, αυτό δεν είναι συνωμοσιολογία. Έγινε το Σύλλογο Ελλήνων Θαλασσοκαλλιεργητών, οι οποίοι φτιάξανε ένα σχέδιο, ένα χωροταξικό πλαίσιο, πώς θα νομιμοποιήσουν την παράνομη ως τότε δραστηριότητά τους. Όπου λοιπόν είχαν φτιάξει μονάδες καλλιέργειας σε όλη την Ελλάδα. Ποιες περιοχές ήταν αυτές? Ήταν περιοχές προσβάσιμες, απάντια, ωραία λιμανάκια, τα πιο ωραία του Πόρου, δηλαδή έχουν υποτροφία. Για να μην έχουν πρόβλημα με την κακοκαιρία, κοντά σε δρόμους, κοντά σε μεγάλους οδικούς άξονες. Δεν θα δείτε σε ακριτικά νησιά, σε ελάχιστα θα δείτε μάλλον να υπάρχουν υποτροφία, και όποια υπήρχαν δεν πάνε καλά οικονομικά, γιατί θέλουν να ελαχιστοποιούν το κόστος κτλ. Έτσι λοιπόν, όπου παρανόμως να αναπτυχθεί μέχρι το 2011, πήγαν οι ίδιοι, συντάξανε μια μελέτη. Η τάχα μου από μηδενική βάση βρήκε τις ίδιες περιοχές που ήδη υπήρχαν τα ηχθειοτροφία ότι είναι οι κατάλληλες από το μηδέν για να χαρακτηριστούν ως ιδανικές πλέον για τη χωροθέτηση ηχθειοτροφίων. Και μάλιστα εκεί προβλέφθηκε η περαιτέρω συγκέντρωση με τη δημιουργία βιομηχανικών ζωνών. Όταν έχουμε να κάνουμε με πολίτες, με μικροϊδιοκτήτες, με τον απλό λαό, δεν βρίσκονται αυτές οι λύσεις, αλλά για τις ηχθειοκαλλιέργειες βρέθηκα. Και χωρίς να επεκταθώ εδώ, θέλω να σας παρακαλέσω και να σας προκαλέσω σε άλλο χρόνο να γκουγκλάρετε και να ψάξετε να βρείτε τι είναι αυτός ο κλάδος που μπορεί να έχετε ακούσει ότι είναι πρωταθλητής, ότι είναι η ανάπτυξη, ότι είναι προτεραιότητα αναπτυξιακή της χώρας. Πόσα χρήματα έχει επιβαρύνει την ελληνική οικονομία, αν ποτέ κερδοφόρησε, για το 1 δις χρέη που χρεοκόπησαν όλες οι τράπεζες, για τις επιδοτήσεις επιπλέον δισεκατομμυρίων ίσως της Ευρωπαϊκής Ένωσης που και αυτές δεν σώσαν τις εταιρείες. Και για ποιο λόγο αυτή η αιμονή δεν και καλά σήμερα να τον ενισχύσουμε? Εδώ τώρα ξεφεύγω και πάω λίγο στο πρίσμα που δεν είναι το θεσμικό μας. Η πολιτεία θέλει δεν και καλά αυτόν τον κλάδο να τον ενισχύει εδώ και 30 χρόνια. Παρότι είναι τεράστιο το κόστος για την πολιτεία. Ας πούμε ότι σεβόμαστε αυτή την κακή επιλογή, γιατί δεν έχουμε λόγο να μπούμε να την κρίνουμε.
Όπως μετά πάμε στο δικό μας πρίσμα, ότι αποφασίζει η πολιτεία να θυσιάσει την ακτογραμμή της χώρας για να αναπτυχθεί αυτός ο κλάδος σε βάρος, ας πούμε, του τουρισμού. Μου είπε ευθέως ο κύριος Θεοχάρης ότι αυτό είναι κατοχυρωμένο για τον πόρο. Και αν ψάξετε να βρείτε κάποια δήλωση του κυρίου Οικονόμου που έχει να κάνει πάλι με εμάς τους δημάρχους, είπε με μεγάλη υπερηφάνεια ότι προχωράνε τα τοπικά χωρικά σχέδια. Και λέει αρχίζουν οι τουριστικές περιοχές φέτος και οι άλλες θα μπουν σε επόμενες κατηγορίες, είναι πακετάκια. Το πρώτο πακέτο είναι οι τουριστικές περιοχές. Μέσα σε αυτές τις τουριστικές περιοχές δεν θα βρείτε αυτές που ανέγνωσα τώρα, τις 25, γιατί το πακέτο είναι οι μη τουριστικές, μου το είπε και ο κύριος Θεοχάρης εχθές, το έχει πει και ο κύριος Οικονόμου, είναι αυτές οι περιοχές που θα πάνε το 27-28 τελευταίες να αποκτήσουν τοπικά χωρικά σχέδια. Τι σχέση έχει αυτό? Έχει μεγάλη σχέση, γιατί αν εγώ έκανα, ας πούμε, τοπικό χωρικό σχέδιο το 21 και προλάβαινα το προεδρικό διάταγμα της ΠΟΑΗ του πόρου, ΠΟΑΗ ισοβιομηχανική ζώνη και το όσο μπορούμε λίγο να το... Το τοπικό χωρικό μου σχέδιο θα ήταν ένα ανάχωμα σε ένα τέτοιο σχεδιασμό. Όμως τώρα, αν πρώτα βγει το προεδρικό διάταγμα το ΠΟΑΗ, μετά το τοπικό χωρικό μου σχέδιο, ακόμα και αν το γράψω εγώ ο ίδιος και ο μελετητής είναι ο αδερφός μου, θα πρέπει να λάβει υπόψη του ότι υπάρχει μια βιομηχανική ζώνη που δεν μπορούμε να τη θίξουμε. Και η απολύτως ίδια ανάγκη για την αντιστροφή των προτεραιοτήτων είναι και αυτή για την οποία δεν προχώρησε η χώρα μας μέχρι σήμερα το γενικό χωροταξικό του θαλάσσιου χώρου, αυτό για το οποίο είχα συζητήσει και έκανε ο κύριος Κουκοδήμος στην πολύ καλή του εισήγηση πριν 2 εβδομάδες. Γιάννη μου, όσο μπορούμε λίγο το στενάξουμε, έχουμε πάει για 13 λεπτά, θα μιλήσει και ο Γιάννης ο Τριανταφυλάκης. Τελειώνω. Εκεί λοιπόν η πολιτεία πάλι καθυστερεί το γενικό χωροταξικό της θάλασσας, ώστε να προηγηθούν τα προεδρικά διατάγματα για αυτές τις 25 περιοχές. Και έτσι δεν θα είμαστε πρόθεσμοι στις υποχρεώσεις μας προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί τα ηχθειοτροφία σε αυτή τη χώρα είναι πάνω απ' όλα. Και αντιστοίχως το 2021 που πρέπει να αναθεωρηθεί το ειδικό χωροταξικό του χρόνου, πάλι και αυτό θα καθυστερήσει για να βγουν πρώτα τα προεδρικά διατάγματα, άρα η αναθεώρηση και αυτή να είναι καινή ουσίας. Επομένως, σε όλα αυτά τα πεδία, γιατί είναι πολλές θέσεις ταυτόχρονα, πρέπει οπωσδήποτε σαν ΓΕΔΕ και σαν Δήμοι να παρέμβουμε. Δηλαδή, εμείς, ας πούμε, αφυπνείς που δεν έχετε δει το πρόβλημα, δεν το ξέρετε και λογικό είναι. Δεν είναι ότι θέλουμε την αλληλεγγύη σας. Είναι προφανώς ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα που μας καταργεί τελείως. Και μέσω της επιτροπής αυτής που σας προτείναμε στην ΚΕΔΕ, και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόταση του κ. Κοκοδήμου να εκπροσωπήσουμε εμείς. Αν θέλετε και όχι, δεν υπάρχει λόγος, παρότι το συζητήσαμε, Κώστα, να είναι ένας τακτικός και ένας αναπληρωτής και οι δύο μαζί, έτσι είναι άτυπο όργανο, να έχουμε το καπέλο της ΚΕΔΕ και οι δυο μας, και εγώ και ο Γιάννης Τριανταφυλάκης, για να μπορούμε κάθε κίνησή μας, γιατί εμείς ασχολούμαστε όλη μέρα πλέον με αυτό το πράγμα και φοβάμαι όλη την τετραετία, όλη μας τη θητεία, με αυτό θα ασχολούμαστε λίγο και τα επόμενα χρόνια, καλά να είμαστε, να έχουμε το καπέλο της ΚΕΔΕ, να κάνουμε τις κινήσεις που χρειάζεται, όπου χρειαζόμαστε την υποστήριξη και να σας ενημερώνουμε σαν Διοικητικό Συμβούλιο θα το κάνουμε, αλλά κυρίως χρειάζεται όλοι μας και όλοι σας να συνειδητοποιήσετε ότι είναι ένα από τα πάρα πολύ βασικά ζητήματα που πρέπει να προτάσουμε στο διάλογο πλέον με την κυβέρνηση και με το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Αν βγουν αυτά τα προεδρικά διατάγματα, καταρχήν θα μας καταστρέψουν. Δεύτερον, θα μπούμε σε διαδικασίες πολύχρονων διαφωνιών και συγκρούσεων τοπικών και όχι μόνο. Δηλαδή, αν γίνει αυτό το πράγμα εδώ στον πόρο, θα βγούμε στους δρόμους, θα βγει ο κόσμος. Όχι, δεν είναι μόνο ότι θα το κάνω εγώ, θα βγει όλος ο κόσμος στον δρόμο. Θα είμαστε σε μια σύγκρουση. Θα δούμε φαινόμενα που είδαμε στη Χαλκιδική με τα αλεία χρυσού. Αυτά θα γίνουν όπου πάει βία η πολιτεία να μας κάνει αυτό ένα γνώμη. Σκέφτομαι ότι θα αποδεχτούμε την κατάρτιση του έργου της τοπικής αυτοδιοίκησης, να αποφασίζουν κάποιοι πάλι σε κάποια γραφεία. Κλείνω τελεία. Ελπίζω να έδωσα την εικόνα του πράγματος. Στην εισήγηση του κ. Κουκοδήμου, αν μπορεί να προσθεθεί εντός της παρένθεσης που υπάρχει υπάρχει μια παρένθεση που λέμε να προβλεφθεί διαδικασία συντονισμού των θαλάσσιων χωροταξικών πλαισίων με όλα τα σχέδια που αφορούν τον παράκτιο χώρο. Εκεί μέσα στην παρένθεση λέει ειδικό χωροταξικό πλαίσιο των καλλιεργειών
περιφερειακό χωροταξικό πλαίσιο, να μπουν εκεί και τα τοπικά χωρικά σχέδια, για να είναι τελείως πλήρης η εισήγηση. Και να ευχαριστήσω πολύ για την εμπιστοσύνη και τη συνεργασία την καλή που έχουμε με τον Πρόεδρο και με τον κύριο Κουκοδήμο, που ανεπιφύλακτα άκουσαν το θέμα, συζητήσαμε την εισήγηση και είναι μια εισήγηση που από τη μεριά μας ικανοποιεί πλήρως και ελπίζω να πετύχουμε κάτι όλοι μαζί και με τον συνάδελφο τον Γιάννη Τριανταφυλάκη. Κύριε Πρόεδρε, Παρακαλώ. έχουμε προβλέψει, είναι στο 4, στο ψήφισμα που σας έχω στείλει, η διαδικασία συντονισμού των θαλάσσιων χωροταξικών πλαισίων με όλα τα σχέδια που αφορούν το παράκτιο χώρο, ειδικό χωροταξικό πλαίσιο υδατοκαλλιεργειών, περιφερειακό χωροταξικό πλαίσιο και τοπικά χωρικά σχέδια. Οπότε το έχουμε μέσα στο ψήφισμα που σας πω για την έγκριση. Ναι. Αν συμφωνείτε και για την εκπροσώπηση να μην υπάρχει αναπληρωτή, θα είμαστε εκεί. Να δώσω τον λόγο στον Γιάννη Τριανταφυλάκη, τον Δήμαρχο Ξηρομέρου, και αμέσως μετά στον τρίτο Γιάννη της παρέας, τον ιχθυοκαλλιεργητή Παύλα Ερετό Γιάννη της Γιάμη, αλλά πρώτα λίγο στον Γιάννη Τριανταφυλάκη. Μετά θα ήθελα και εγώ, Πρόεδρε, θα ήθελα και εγώ λίγο. Εσύ δεν είσαι Γιάννης, πού πας? Θα λίγο στον Γιάννη Τριανταφυλάκη. Καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε για το βήμα που μας δίνετε και να χαιρετήσω όλους τους συναδέρφους. Θεωρώ ότι το ψήφισμα είναι πλήρες αυτό που προτείνει ο κύριος Κουκοδήμος. Δεν θέλω να επεκταθώ περισσότερο, γιατί τα περισσότερα τα ανέφερε ο Γιάννης ο Δημητριάδης. Είμαστε σε συνεχή επαφή, καθημερινή επαφή. Και δυστυχώς, μαζί με όλα τα άλλα προβλήματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, ειδικά ετεροχρονισμένα, να αντιμετωπίσουμε και το θέμα των ΠΟΑΗ που έρχονται με έναν τρόπο βίο, δημιουργώντας τετελεσμένα στην περιοχή μας, καταστρατηγώντας οποιαδήποτε έννοια στρατηγικού σχεδιασμού στην περιοχή μας, δηλαδή αυτό που λέμε η τοπική κοινωνία, η τοπική αυτοδιοίκηση να αποφασίζει, από κάποια κέντρα, από κάποια γραφεία, να έρχονται ουσιαστικά να χωροθετούν στην περιοχή μας θέσεις ιχθυοκαλλιεργειών και να γεμίσει το παράκτιο μέτωπο ιχθυοκαλλιεργητικούς κλωβούς. Καταλαβαίνετε ότι η εικόνα δεν θα είναι αυτή που λέμε αηφόρα, δεν θα είναι αυτό που λέμε ισόρροπη ανάπτυξη, δεν θα είναι αυτό που λέμε τουριστικό προϊόν. Αν θέλουν να κάνουν την περιοχή μας βιομηχανική περιοχή, να γίνει ξεκάθαρο αυτό, να βγουν να το πούνε επίσημα και την ικανότητα, αν όχι να αντισταθούμε, να υποστηρίξουμε αυτά που πιστεύουμε. Θεωρώ ότι και σαν θεσμικό όργανο θα πρέπει να πάρει ξεκάθαρη θέση, γιατί ανοίγει μια κερκόπορτα. Είμαστε οι δύο πρώτες περιοχές που ουσιαστικά ξεκινάμε τον αγώνα αυτόν, αλλά είναι 25 από πίσω που έρχονται και θα ακολουθήσουν συνολικά και ουσιαστικά θα αλλάξει όλη η μορφή της παράκτιας Ελλάδας. Θεωρώ ότι το εθνικό προϊόν δεν είναι η ιχθυοκαλλιέργεια, είναι ο τουρισμός. Σε συνεργασία όμως και με τον πρωτογενή τομέα, όπως είναι και η ιχθυοκαλλιέργεια, μπορούμε πραγματικά την Ελλάδα, τη χώρα μας, να τη βγάλουμε από την κρίση που περνάει. Αλλά όχι μεμονωμένα, όχι με μονοκαλλιέργειες, αλλά με σχεδιασμένη, ισόρροπη ανάπτυξη και αηφόρο ανάπτυξη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και περιμένω για τις εισηγήσεις σας και το ψήφισμά σας. Βεβαίως. Λοιπόν, πάμε στον Γιάννη τον Τζιάμι και στον Στράτο του Χαρχαλάκη. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Ευχαριστώ. Ναι, και ψάρια, Γιάννη. Ορίστε. Και ψάρια, λέω. Ναι, για όσους δεν το γνωρίζουν, μέχρι το 2000 είχα επιχείρηση ιχθυοκαλλιέργεια. Έχει σχέση με το fishing που λέμε στην πληροφορική ή καμία σχέση με αυτό? Καμία σχέση. Καταρχάς, για να μην παρεξηγηθώ, συμφωνώ απόλυτα με αυτά τα οποία έχουν πει και το ψήφισμα, αλλά το ζήτημα δεν είναι εκεί. Το ζήτημα είναι ότι και εγώ το 2000 το κράτος με κατέστρεψε. Γιατί πολύ απλά μου ακύρωσε μια νόμιμη άδεια, διότι απαραίτητη προϋπόθεση έκδοσης αδείας μέχρι το 2000 και μέχρι πριν 10 χρόνια ήταν όλες παράνομες. Προϋπόθεση έκδοσης αδείας ιχθυοκαλλιέργειας πρέπει να είναι η ύπαρξη περιβαλλοντικών ζωνών, που επιτρέπεται και που όχι. Παίρναμε άδειες όμως. Κάποιος βρέθηκε απέναντι, μας πήγε στο Συμβούλιο Επικρατείας και μας κατέστρεψε. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Το πρόβλημα είναι διαχρονικό, πολιτικό, τρομερά ανισόρροπο και μη κανονικό. Δηλαδή, δεν στέκομαι σε αυτά τα οποία λέμε για τις ιχθυοκαλλιέργειες. Γιατί να σας πω και κάτι, οι ιχθυοκαλλιέργειες στη χώρα μας είναι στον πρωτογενή τομέα νούμερο 1, είναι νούμερο 1 στην Ευρώπη, είναι 80 με 90% εξαγωγή με απίστευτη ποιότητα στο ψάρι σε όλη την Ευρώπη. Δεν έχει καμία σχέση το ισπανικό, το ιταλικό με το τουρκικό σε καμία περίπτωση. Είναι πολύ πρωτοπόρος ο κλάδος. Και είναι κρίμα όλα τα χρόνια, όπως και τώρα, όλες οι κυβερνήσεις να μην έχουν αρρωγό να συντονιστούν με την τοπική αυτοδιοίκηση, να θεωρούν το κάθε Υπουργείο ό,τι το βολεύει ως τοπική υπόθεση,
Μα αν δεν είναι αυτό τοπική υπόθεση, ποιο είναι? Για τη χώρα, μέσα στην ίδια μας την πόρτα, για την ανεργία, για τους πολίτες. Να μην θεωρεί λοιπόν το κράτος, επειδή έτσι το βολεύει, ότι αυτό δεν είναι τοπική υπόθεση. Να μπαίνουμε σε πολιτικές αστοχίες και ουσιαστικά τι να γίνεται? Να υπάρχει μια τρελή κόντρα με τους Δήμους και 25 συνάδελφοι στον Πόρο και στο Ξηρομέρο. 332. Όταν το κράτος με αγνοεί επιδεικτικά, εγώ δεν μπαίνω στην ουσία, μπαίνω απέναντι. Και αυτό είναι και εις βάρος της χώρας μου. Το ίδιο γίνονται όταν υπάρχουν λατομεία, το ίδιο όταν υπάρχουν μεταλλευτικές εγκαταστάσεις, το ίδιο όταν γίνονται αυθαίρετες μελέτες περιοδικών επιπτώσεων μέσα σε κρίσιμα σημεία στους Δήμους και ούτω καθεξής. Επομένως, έξω με αφορμή το θέμα των υδατοκαλλιεργειών. Με το κράτος ή θα συντονιστούμε και θα συνεργαστούμε και θα είναι αρρωγοί και εκείνοι και εμείς μαζί τους, ή θα πρέπει να πάμε απέναντι. Και δεν γίνεται, και το λέω δεν αφορά αυτή την κυβέρνηση και την προηγούμενη και την προ-προηγούμενη, από το 90 και μετά που ξεκίνησαν, τουλάχιστον τις υδατοκαλλιέργειες. Και θα πάμε να συνεργαστούμε, γιατί και εμείς δεν είμαστε τρελοί. Ένας κλάδος ο οποίος πρωτοπορεί στην Ευρώπη, δεν έχουμε άλλον. Αγαπητοί συνάδελφοι, δεν υπάρχει άλλος. Εμείς ως τοπική εξουσία να είμαστε απέναντι, επειδή ένα Υπουργείο θέλει να μας αγνοεί και μπαίνουμε απριόρι απέναντι. Το θέμα είναι εξόχως πολιτικό και νομίζω, Πρόεδρε, ότι θα πρέπει να γίνει παρέμβαση, ότι είμαστε θεσμικοί συνομιλητές και δεν μπορούμε να βγαίνουμε με πλακάτ αυτή την περίοδο στη χώρα, με όλη αυτή την ιστορία που περνάμε απέναντι στον οποιονδήποτε. Και να φαντάζουμε γραφική, γιατί δεν είμαστε. Πρέπει να μιλήσουμε και πρέπει να συντονιστούμε και πρέπει να μας ακούσουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ, Γιάννη Τσιάμι. Λοιπόν, ο Στράτος έχει το λόγο και μετά θα έλεγα στον Κώστα τον Κοκοδήμο να διαβάσουμε το ψήφισμα για να ξέρουμε τι ακριβώς πρόκειται να αποφασίσουμε. Λοιπόν, αγαπητέ Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, το ζήτημα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Είναι καταρχήν θεσμικό, αφορά όλους τους νησιωτικούς και παράκτιους δήμους της χώρας. Αν δεν αφορά 332, αφορά σίγουρα τους νησιωτικούς και παράκτιους δήμους στο σύνολό τους, γιατί αυτές οι 25 περιοχές είναι οι καταρχήν 25 περιοχές. Αργότερα προφανώς θα υπάρξουν και άλλες. Εμένα με έχουν ενοχλήσει πάρα πολύ τα εξής. Πρώτον, την προηγούμενη εβδομάδα, στην τηλεδιάσκεψη που είχαμε με τον Υπουργό και με τον Υφυπουργό Περιβάλλοντος, οι δήμαρχοι της Αττικής, υπό τον κύριο Πατούλη, εκεί το ζήτημα ξανατέθηκε. Και εκ μέρους του Δημάρχου Πόρου και από μένα πολύ επιδερμικά, αλλά ο Δήμαρχος Πόρου το έθεσε επί της ουσίας. Εκεί λοιπόν, Πρόεδρε, αντιμετωπίσαμε μία ηρωνία εκ μέρους του κυρίου Οικονόμου, η οποία για μένα θα πρέπει να απαντηθεί θεσμικά. Είναι αδιανόητα αυτά τα οποία είπε ο κύριος Οικονόμου. Είπε ουσιαστικά με έναν τρόπο πάρα πολύ κακό και πάρα πολύ άσχημο, με την ΚΕΔΕ θα τα πούμε. Αυτό είπε. Δηλαδή θα μας δείρει, δεν ξέρω τι θα κάνει. Στράτο, δεν είπε, συγγνώμη σε διακόπτω, δεν είπε μόνο αυτό όπως θυμάσαι, γιατί το είπαμε και στην προηγούμενη συνάντηση, είπε ότι η ΚΕΔΕ άλλα λέει και άλλα κάνει. Ακριβώς. Με λίγα λόγια, ο αρμόδιος υφυπουργός, που θυμίζω εδώ πέρα ότι δεν είναι εκλεγμένος, ενώ εμείς είμαστε εκλεγμένοι από τις τοπικές μας κοινωνίες, καταφέρθηκε κατά της ΚΕΔΕ με έναν τρόπο τουλάχιστον ανίκιο. Και εδώ θα πρέπει ο υπουργός του και ο πρωθυπουργός του να τον ανακαλέσουν τουλάχιστον στη σοβαρότητα. Δεύτερο θέμα, το οποίο με ενοχλεί πάρα πολύ. Ζητάμε οι δήμαρχοι να δούμε υπουργούς, όχι ανθυποθεσμικούς, ανθυποπαράγοντες του κάθε υπουργείου, αγαπητοί συνάδελφοι. Ζητάω σαν δήμαρχος να δω τον υπουργό X για ένα θέμα του υπουργού συγκεκριμένο, αρμοδιότητός του συγκεκριμένης, και δεν έχω καμία αξίωση να δω τον γραμματέα ή τον σύμβουλό του ή τον οτιδήποτε του γραφείου του. Και δεν είναι δυνατόν οι υπουργοί, και δεν αναφέρομαι αποκλειστικά σε αυτή την κυβέρνηση και δεν είναι κομματικό ή ιδεολογικό το θέμα, διαχρονικά σε όλες τις κυβερνήσεις είναι αδιανόητο να ζητούν οι δήμαρχοι συναντήσεις με υπουργούς και οι υπουργοί να τους παραπέμπουν σε οποιονδήποτε σχετικό ή μη σχετικό. Και τελικά θέλω να ρωτήσω, οι υπουργοί δέχονται τους δημάρχους ανάλογα με τον πληθυσμό του κάθε δήμου? Συγγνώμη που το λέω αυτό, αλλά είμαι και προσωπικά εξοργισμένος. Και όχι μόνο για τη συγκεκριμένη συμπεριφορά, αλλά και για δικά μου ζητήματα.
Υπάρχουν υπουργοί που, όπως ξέρετε, οποιοσδήποτε να πάει να τους δει χωρίς ραντεβού. Και θα πω και ονόματα. Ο κύριος Θεοδωρικάκος, ο κύριος Λιβάνιος. Είναι πολύ ανοιχτοί. Είναι πολύ ανοιχτά τα γραφεία τους. Για όλους. Αλλά δυστυχώς υπάρχουν και υπουργοί οι οποίοι ούτε στο τηλέφωνο βγαίνουν, ούτε ραντεβού κλείνουν με τους δημάρχους και σε παραπέμπουν στον χύψη παράγοντα. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Και πρέπει οι δήμαρχοι, είτε είναι ο δήμαρχος Αθηναίων, είτε είναι ο δήμαρχος από το Αγαθονήσι, ανεξαρτήτως πληθυσμού, να μπορούν να συναντήσουν τον υπουργό για οποιοδήποτε θέμα τους απασχολεί. Λοιπόν, και επίσης, και κλείνω με αυτό, αναφέρει εδώ πέρα η εισήγηση του κ. Κουκοδήμου το εξής, το οποίο για μένα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Οι δήμοι, λέει, στους οποίους προγραμματίζεται η ίδρυση ΠΟΑΗ εντάχθηκαν στο τελευταίο χρονικό πακέτο των δήμων που θα χρηματοδοτηθούν για την εκπόνηση των τοπικών πολεοδομικών σχεδίων. Εγώ νομίζω ότι σε αυτό πρέπει εγγράφος η ΚΕΔΕ να ζητήσει αιτιολόγηση από το συγκεκριμένο Υπουργείο. Πώς σχετίζεται το γεγονός ότι οι συγκεκριμένοι δήμοι μπαίνουν στο τελευταίο πακέτο για την εκπόνηση των τοπικών σχεδίων αναφορικά με την προγραμματιζόμενη ίδρυση ΠΟΑΗ. Εγώ σαν πρόεδρος της Επιτροπής Νήσων στέκομαι απόλυτα αλληλέγγυος σε αυτό το ψήφισμα και σε αυτές τις αποφάσεις και ξαναλέω, με ενόχλησε πάρα πολύ η συμπεριφορά του κυρίου Οικονόμου, ο οποίος είναι ξεκάθαρο ότι στο θέμα αυτό έχει σύγκρουση συμφερόντων και νομίζω ότι είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να τεθεί και προς τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Εφόσον είναι ο μελετητής των συγκεκριμένων μελετών, δεν μπορεί ως αρμόδιος υπουργός ή υφυπουργός. Καταρχήν δεν ξέρω αν είναι αρμόδιος. Έχει τεθεί ένα θέμα εδώ. Αλλά ο κύριος Χατζηδάκης εκεί παραπέμπει, στον κύριο Οικονόμου. Υπάρχει σύγκρουση συμφερόντων, είναι ξεκάθαρο. Δεν μπορεί οι τοπικές κοινωνίες να απέχουν από αυτές τις διαδικασίες. Είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Και να κληθεί εγγράφος ο κύριος Οικονόμου να μας πει τι εννοούσε με αυτό που είπε την προηγούμενη εβδομάδα, ότι η ΚΕΔΕ άλλα λέει και άλλα κάνει. Κράταγε ένα χαρτί μπροστά του, το είχε μπροστά του, που ήταν η απόφαση της ΚΕΔΕ για το χωροταξικό προφανώς, και ηρωνευόταν την ΚΕΔΕ. Αυτό εμένα με ενόχλησε πάρα πολύ. Και καταλήγω σε αυτό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τα πράγματα έτσι είναι, Στράτο. Ότι όντως υπάρχουν υπουργεία και δεν είναι τυχαίο ότι παράγουν έργο και παράγουν στοχευμένο έργο χωρίς προβλήματα, γιατί έχουν προλάβει και έχουν συζητήσει μαζί μας. Και για ποιο λόγο κάποιος άραγε να φοβάται να συζητήσει μαζί μας? Μόνο αν κάτι κρύβει. Θα το κάνει, και υπάρχουν και υπουργεία στα οποία υπάρχει σαφές πρόβλημα επικοινωνίας. Και αυτό πρέπει να το θέσουμε πλέον κεντρικά στην κυβέρνηση. Και όχι στα ίδια τα υπουργεία, τα έχουμε πει αυτά και στο παρελθόν. Λοιπόν, Κώστα, παρακαλώ. Λίγο πριν κλείσετε το θέμα. Για να μην χαθούμε, επειδή είναι και αγανάκτηση δικαιολογημένα για όλο αυτό. Εμείς το ίδιο πρόβλημα αντιμετωπίζουμε και με τις ΑΠΕ, που είμαστε, απλά λέμε μια σύμφωνη γνώμη. Είμαι πολύ περίεργος η Επιτροπή Κοντιάδη να δω με τις αρμοδιότητες που παίζει σε όλο αυτό. Και επίσης, εμείς δεν θα λύσουμε τα προβλήματα του κάθε Υπουργείου εσωτερικά που μας παραπέμπουν, που μας κάνουν. Προφανώς υπεύθυνος για να πούμε το πρόβλημά μας και να είμαστε θεσμικοί συνομιλητές για όλα αυτά είναι ο επικεφαλής κυβέρνηση. Έτσι. Και εμείς σταθούμε, αν δηλαδή δεν ήταν το θέμα των υδατοκαλλιεργειών, δεν είναι τεράστιο θέμα το κουβεντιάσουμε, είναι το μόνο παράδειγμα. Προφανώς υπάρχουν υπουργεία που μας ακούν και υπάρχουν υπουργοί που να μην πω τι μας ακούν. Παρακαλώ, Πρόεδρε, να μπει πιο γενικά και όχι μόνο στο δίκαιο αίτημα των υδατοκαλλιεργειών. Και να τονίσουμε ότι αν κουβέντιαζαν μαζί μας στοιχειοδός, θα ήμασταν σε πολύ καλύτερη μοίρα και το κράτος και εμείς. Αυτό λέω, ότι πραγματικά πάντα προσπαθούμε να δούμε τα πράγματα, να τα συγκρίνουμε με την πραγματικότητα και το τι μπορεί να προχωρήσει και το τι όχι. Νομίζω πως μόνο θετικά μπορεί να αποκομίσει όποιο Υπουργείο την συνεργασία της ΚΕΔΕ. Έχει δωρεάν μυαλά και χέρια και αυτιά να συζητήσει και να ακούσει. Τέλος πάντων, ο καθένας πορεύεται όπως νομίζει και γι' αυτό και υπάρχουν διακριτές πορείες και καλές πορείες και πορείες που τελικά αποτυχάνουν τελικά. Κώστα, αν επιτρέπετε 2 λεπτάκια. Ναι. Αυτά που είπε ο κύριος, εγώ εντάξει, έχω διαφωνίες επιμέρους, δεν έχουν σημασία, αλλά γενικώς αναδεικνύουν κάτι πολύ σημαντικό, ότι ο μικροκαλλιεργητής, επειδή μέχρι το 2011 φαλήρισε, έκλεισε, δεν άρχισε τον ανταγωνισμό και ένα κυνηγητό που υπήρχε προφανώς από τα δικαστήρια, από τους πολίτες κιόλας, αν θέλετε, εκεί που δεν μπορούσε, που ήταν παράνομος, ας το πούμε.
Οι μεγάλοι καρχαρίες, ας το πούμε έτσι, οι πολύ μεγάλες εταιρείες που μεγάλωσαν ακόμα περισσότερο και συγκέντρωσαν όλες το 60, 70, 80, τα ξέρει καλύτερα ο κ. Τσάμις του κλάδου, το 60%, το 70% οι πολύ μεγάλες εταιρείες, αυτές άντεξαν, αυτές βρέθηκαν να χρωστάνε 1 δισεκατομμύριο και αυτές τελικά βρέθηκαν οι τράπεζες να είναι ιδιοκτήτριες βέβαια των εταιρεών και τελικά όλες αυτές μαζί οι εταιρείες πουλήθηκαν τώρα, η συμφωνία είναι στον αέρα, σε ένα πολύ μεγάλο φαντ που εδρεύει στο Αμπού Ντάμπι, το οποίο ξαφνικά έγινε ο κυρίαρχος όλου του παιχνιδιού. Είτε σήμερα λοιπόν αυτοί που θέλουν αυτό το deal να κλείσει, να ολοκληρωθεί, γιατί ξαφνικά αυτό το φαντ θα βρεθεί να έχει δεκαπλάσια παραγωγική δυναμικότητα από ό,τι έχει πριν την αγοροπολισία. Είτε προηγουμένως από το σήμερα, εφόσον μιλάμε για ένα μπλοκ τεράστιο χωρίς ανταγωνισμό, που όλοι μαζί ήταν ένα μπλοκ, πάντα οι φθορκαλλιεργητές, οι μεγάλες εταιρείες, που λέει ο κύριος Τσάμις στο κεφάλι, τα ξέρετε, τα έχετε ζήσει από ό,τι καταλαβαίνω, τα έχετε υποστεί. Αυτοί λοιπόν από την απληστία τους και την αλαζονία τους τα θέλαν όλα για τον εαυτό τους. Και έτσι οδηγηθήκαμε στο σημερινό αδιέξοδο. Πραγματικά τα θέλουν, αν ήταν ορθολογικοί και ήταν υγιείς επιχειρήσεις, υγιείς επιχειρηματίες, όπως φαίνεται ότι ήταν ο κύριος Τσάμις, θα έπρεπε, το πρώτο πράγμα που θα έπρεπε να κάνουν οι ίδιοι είναι να ζητάνε να συζητήσουμε την τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί αλλιώς χτίζουν κάτι το οποίο βάζει σε ακραίο ρίσκο και την επένδυσή τους και τα πάντα. Τα θέλουν όλα για τον εαυτό τους. Αυτό λοιπόν μας οδηγεί ότι ή θα τα χάσουμε όλα, θα βρεθούμε σε μια σύγκρουση πολυετή μαζί τους, όλοι μαζί, δεν ξέρω, τουλάχιστον οι τοπικές κοινωνίες οι δικές μας, ή διαφορετικά θα έπρεπε, αν ήταν ορθολογικοί και σωστοί, να ζήταγαν και οι ίδιοι να γίνει συζήτηση με την τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί και εμείς, δεν λέω στον Πόρο που είναι τουριστικό μέρος και είναι μια σταλιά νησάκι, δεν χωράει κανένα ηχθοτροφείο. Αν μου έλεγαν όμως ότι πάρει εσύ ένα και να πάρει από άλλο ένα και κάποια άλλα νησιά, δεν θα έλεγα όχι. Ή κάποιοι άλλοι δήμοι μπορεί να τα θέλουν. Αυτό είναι το νόημα του διαλόγου. Εκεί ακριβώς εκεί θέλουμε να καταλήξουμε. Επί της αρχής, ακόμα και αυτός που είναι υπέρ της δραστηριότητας, πρέπει να καταλαβαίνει ότι πρέπει η τοπική αυτοδιοίκηση να είναι μέσα στη συζήτηση. Δήμαρχε, για να το κλείσουμε, για να μην παρεξηγηθούμε, συγγνώμη, Πρόεδρε. Και τελειώνω. Ναι, εμείς δεν μας ενδιαφέρει η επιχειρηματικότητα. Η επιχειρηματικότητα δεν μας ενδιαφέρει. Προφανώς μπορεί ένα φαντ που λέγεται Amazon από πίσω να έρθει να αγοράσει όλες τις επιχειρήσεις στην πληροφορική και να κάνει ένα μεγάλο όμιλο στη χώρα μας ή οποιοδήποτε μπορεί να το κάνει. Μας δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Όποιος το κάνει είναι ελληνικό ψάρι, είναι πρωτογενής τομέας, στηρίζουμε τον πρωτογενή τομέα, αλλά μην μας αγνοείτε. Αυτό είναι το σύνθημα. Δεν μπορούν να μας αγνοούν. Εντάξει. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Προφανώς, και να πω και κάτι άλλο. Ναι, και επίσης μπορεί να εμφανιστούν κάποιοι συνάδελφοι αύριο, αν το θέμα ματευτεί περισσότερο, και να πούνε εμείς τα θέλουμε ή τα θέλουμε κάποια. Έχω μιλήσει και με τέτοιους ανθρώπους, τέτοιους συναδέλφους, πάρα πολύ σοβαρά και υπεύθυνα. Μίλησα με έναν την προηγούμενη εβδομάδα, μου λέει: εγώ έχω πάρα πολλές εγκαταστάσεις. Μέχρι εκεί που είναι, έχουμε ισορροπήσει. Δεν θέλουμε άλλα. Του λέω: η μελέτη που υπάρχει εν αγνία σου λέει ότι θα γίνουν επί 8 αυτά που έχεις. Κάτσε, και τότε μου λέει: δεν το ξέρω. Λοιπόν, αλλά η απληστία και όταν γίνονται πράγματα εγκρυπτό θα οδηγήσουν σε αδιέξοδα ακόμα και στις περιοχές που μπορεί να υπάρχει ένα καταρχήν θετικό έδαφος σήμερα για να μείνει αυτή η δραστηριότητα. Εγώ, αν ήμουν σύμβουλος και επενδυτής αυτή τη δραστηριότητα, το πρώτο που θα ζητούσα είναι να μιλήσω με τους Δήμους. Δεν μπορείς να πας στο σπίτι του αλλού να χτίσεις κάτι και μετά να υποθηκεύσεις για πάντα το μέλλον και να έχεις μια σύγκρουση μαζί του. Αλλά οι επενδυτές στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα δεν τα ξέρουν αυτά τα πράγματα. Εγώ τους έχω κάνει και μια επιστολή, ελπίζω κάπου να τη διαβάσει κάποιος Άραβας εκεί πέρα. Αλλά αυτοί που θέλουν να αγοράσουν, τα ξέρουν. Αυτοί που είναι να αγοράσουν, δεν τα ξέρουν. Και να πω ένα σχόλιο τελευταίο, γιατί ξέχασα να πω για τον κύριο Οικονόμου. Σε αυτά που είπε ο Στράτος. Αν ο κύριος Οικονόμου τελικά δεν είναι αρμόδιος για το θέμα, είναι ακόμα χειρότερη η κατάσταση. Γιατί σημαίνει ότι εμφανίζεται σαν αρμόδιος χωρίς να είναι. Είναι πιο τεράστιο από ότι ούτως ή άλλως είναι αν είναι αρμόδιος. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, Γιάννη. Λοιπόν, Κώστα, τώρα νομίζω δεν θα μας διακόψει κανείς. Θα έλεγα να πάμε στην ανάγνωση του ψηφίσματος. Ωραία. Και θα το στείλουμε. Να πω, Πρόεδρε, και συγγνώμη που σε διακόπτω, ότι από την αρχή που συζητάμε για το χωροταξικό μιλάμε για τον κύριο Οικονόμου. Και
και για τις υδατοκαλλιέργειες, μιλάμε με τον κύριο Οικονόμου. Δεν υπάρχει κάποιος άλλος που να έχει την αρμοδιότητα. Σε αυτόν μας έχει παραπέμψει ο Υπουργός. Άρα, πολύ σωστά έχουμε μέχρι τώρα απευθυνθεί εκεί. Να κάνω μια μικρή παρένθεση και να ευχαριστήσω τον μόνο άνθρωπο ο οποίος σηκώνει το τηλέφωνο στο Υπουργείο, ακόμα και σε μένα που είμαι πρόεδρος της Επιτροπής, τον κύριο Μπακογιάννη, τον Γενικό Γραμματέα. Τουλάχιστον έχουμε μια ενημέρωση για το τι συμβαίνει από κάποιον μέσα από το Υπουργείο, μια επαφή, την οποία μπορούμε και τη χρησιμοποιούμε καθημερινά σαν Επιτροπή. Θα σας διαβάσω το ψήφισμα. Οι υπογράφοντες δήμοι, περιφέρειες και οι ενώσεις αυτών διαμαρτύρονται στην κυβέρνηση για τα αρμόδια Υπουργεία Περιβάλλοντος και Ενέργειας και Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων για τις διαδικασίες που διενεργούνται ερήμην τους για τη δημιουργία βιομηχανικών περιοχών ιχθυοκαλλιέργειας στον ελληνικό παράκτιο χώρο, περιφρονώντας και παραβιάζοντας τις επιθυμίες και τις αποφάσεις των ερετών τοπικών οργάνων και απαιτούν α. Την άμεση αναστολή κάθε διαδικασίας θεσμοθέτησης περιοχών οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών, β. Την άμεση πρόσκληση των εκπροσώπων της τοπικής αυτοδιοίκησης α και β βαθμού στον εξελίξει διάλογο για την αναθεώρηση του ειδικού χωροταξικού πλαισίου των υδατοκαλλιεργειών, στην οποία η τοπική αυτοδιοίκηση θέτει μόνο τους ακόλουθους στοιχειώδεις όρους. Πρώτον, πρώτης θεσμοθέτησης του νέου πλαισίου να προηγηθεί θεσμοθέτηση θαλάσσιου χωροταξικού πλαισίου και να ληφθεί υπόψη η διάδραση αλληλεπίδραση γης θάλασσας. Δεύτερον, για τον παράκτιο χώρο να ληφθεί σοβαρά υπόψη η ολοκληρωμένη διαχείριση παράκτιας ζώνης που αποτελεί κοινοτικό κεκτημένο. Τρίτον, για την αδειοδότηση περιοχών οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών και ιχθυοτροφίων να προβλέπεται στο εξής επιποινή ακυρότητας η σύμφωνη γνώμη των οικείων ΟΤΑ Α και Β βαθμού και όχι η απλή γνώμη τους, η οποία περιθώνται διαχρονικά έως σήμερα. Τέταρτον, να προβλεφθεί διαδικασία συντονισμού των θαλάσσιων χωροταξικών πλαισιών με όλα τα σχέδια που αφορούν στο παράκτιο χώρο, ειδικό χωροταξικό πλαίσιο υδατοκαλλιεργειών, περιφερειακό χωροταξικό πλαίσιο, τοπικά χωρικά σχέδια, κατά την οποία να προβλέπεται η συμμετοχή της τοπικής αυτοδιοίκησης και η σύμφωνη γνώμη της κατά τη λήψη των αποφάσεων. Γ. Να γίνει αντιληπτό ότι οι φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης και όχι οι παράγοντες του κλάδου των ιχθυοκαλλιεργειών αποτελούν τους νόμιμους συνομιλητές για την κατάρτιση ενός βιώσιμου χωροταξικού πλαισίου για τις ιχθυοκαλλιέργειες και ότι η πολιτεία οφείλει να διορθώσει τα σχετικά λάθη του παρελθόντος, αντί να συνεχίζει να χτίζει πάνω σε αυτά ένα σχεδιασμό που θα προκαλεί εσαΐ ακραίες συγκρούσεις τόσο στο εσωτερικό των τοπικών κοινωνιών όσο και ανάμεσα σε αυτές, την πολιτεία και τον αλόγο κλάδο. Και τέταρτον, τη συμμετοχή της ΚΕΔΕ στην Πανελλήνια Συντονιστική Επιτροπή Φορέων που θίγονται από την ανάπτυξη ιχθυοκαλλιεργειών με εκπρόσωπο σε αυτήν τον Δήμαρχο Πόρου Ιωάννη Δημητριάδη και αναπληρωτή, και μαζί τον Δήμαρχο Ξηρομέρου Ιωάννη Τριανταφυλάκη. Με εκπροσώπους γράφει ο Κώστα, με εκπροσώπους του Δήμου. Να ενεργούν για την προώθηση των ετοιμάτων που αναφέρονται στο ανωτέρω ψήφισμα. Αυτό, κύριε Πρόεδρε.